Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, είμαι σήμερα εδώ κοντά σας για να σας παρουσιάσω τα στολίδια της ελληνικής ακτοπλοείας Super Ferry και Super Ferry 2. Παταγευτείτε αυτό το ταξίδι με το Super Ferry ή με το Super Ferry 2, θα θέλετε να κάνετε μονοήμερες κουραζιέρες. Το ταξίδι θέλει να έχεις ευχαρίστηση και απόλαυση στην ψυχή σου. Και πού θα πάτε? Στα όμορφα νησιά των Κυκλάδων, στην Άνδρο, μόνο με 19 ευρώ. Θέλετε να πάτε, αγαπημένοι μου φίλοι, στην Τίνο? Θα πάτε μόνο με 27 ευρώ. Και αν θέλετε να φτάσετε και στο νησί των Ανέμων, τη Μύκονο, μόνο με 29 ευρώ. Όλα τα πρακτορία είναι στη διάθεσή σας. Αρκεί εσείς να αποφασίσετε, δεν θα το αποφασίσετε, πιστέψτε με, να κάνετε το ταξίδι σας στα νησιά των Κυκλάδων με το Super Ferry και το Super Ferry 2. Φύγαμε! Καλό μας ταξίδι! Αγαπημένοι μου φίλοι, ταξιδεύουμε πάντα με το Super Ferry και Super Ferry 2.